Ο Βασίλης Βαλασόπουλος από την 1η Ιανουαρίου του 2011 ανέλαβε τα ενία του Δήμου Ηλιούπολης, αφού η εκλογική αναμέτρηση της 14ης Νοεμβρίου του 2010 τον έφερε πρώτο στην προτίμηση των δημοτών με ποσοστό που άγγιζε το 54%. Στην εκτενή συζήτηση που είχαμε μαζί του, ζητήσαμε να χαρακτηρίσει την οικονομική κατάσταση στην οποία βρίσκεται ο Δήμος, αλλά και να απαριθμίσει τόσο τα σημαντικότερα προβλήματα που αντιμετωπίζει η πόλη, όσο και τους τρόπους που θα τα αντιμετωπίσει. Προεκλογικά εμείς είχαμε πει ότι ο Δήμος θα έχει ένα έλλειμμα συνολικό γύρω στα 8 με 8,5 εκατομμύρια. Όχι μόνο πέσαμε μέσα, αλλά δυστυχώς είναι παραπάνω. Το μεγαλύτερο πρόβλημα της πόλης είναι το κυκλοφοριακό. Το δεύτερο πρόβλημα έχει να κάνει με την καθαριότητα και την ανακύκλωση. Και ένα τρίτο, που είναι πάρα πολύ σημαντικό, είναι η κοινωνική πολιτική. Με τις κατάλληλες κινήσεις που θα κάνουμε, θα ξεκινήσουμε με τη μείωση των δαπανών, με την αύξηση των εσόδων και το σημαντικότερο απ' όλα είναι ο περιορισμός των δράσεων την πρώτη διετία, ώστε να μπορέσει ο Δήμος να ανακάμψει οικονομικά και να σταθεί στα πόδια του. Στην ερώτησή μας σχετικά με το αν θα επιδιώξει διαδημοτική συνεργασία με σκοπό την επίλυση του συγκοινωνιακού προβλήματος που αντιμετωπίζει η ευρύτερη περιοχή, απάντησε πως έπρεπε να κάτσουν σε ένα τραπέζι και να συζητήσουν και με την αυτοδιοίκηση τις αλλαγές αυτές που προγραμμάτισαν για τα δρομολόγια. Και αυτό γιατί? Γιατί αν πηγαίναμε σε μια λογική σύγκλησης και της μεταρρύθμισης και των αναγκών των Δήμων, θα λύναμε το πρόβλημα καλύτερα. Σχετικά με την επέκταση του μετρό στην Αγία Μαρίνα, ο κύριος Βαλασόπουλος επιβεβαίωσε πως έχει ήδη συμφωνηθεί. Επιτύχαμε, όχι μόνο επειδή εμείς αγωνιστήκαμε, αλλά επειδή και τεχνικά και επιστημονικά μπορεί να γίνει. Τώρα, τι πρέπει να κάνουμε εμείς? Να είμαστε σε εγρήγορση, να παρακολουθούμε τα θέματα και να προετοιμάσουμε την περιοχή ώστε να δεχθεί την πίεση από το μετρό. Στη συνέχεια, ο κύριος Βαλασόπουλος παρουσίασε τους τρόπους με τους οποίους ο Δήμος θα είναι παρόν στις ανάγκες των οικογενειών και των ανέργων. Ξέρετε, υπάρχουν και κάποιοι έντιμοι άνθρωποι στην πολιτική που δεν τα πήρανε. Δεν είναι όλοι ίδιοι. Δεν είμαστε όλοι ίδιοι. Η αγωνία και των δικών μου παιδιών είναι το θέμα της δουλειάς. Άρα λοιπόν ένα πολύ μεγάλο ζήτημα είναι το θέμα της ανεργίας. Όπου η αυτοδιοίκηση δεν μπορεί να το λύσει, να παίξει καθοριστικό ρόλο σε αυτή την επίλυση. Μπορεί όμως να συμβάλλει συμπληρωματικά σε αυτή την κατεύθυνση. Έχουμε δομές και δράσεις που μπορούμε να κινηθούμε σε αυτή την κατεύθυνση. Όσο δε αναφορά τους γονείς, είναι τα θέματα πάρα πολύ σύνθετα και δύσκολα. Εάν δουλεύουν και οι δύο, που αυτό είναι και ευχής έργο σε αυτή τη φάση, που θα αφήσουν το παιδί τους. Τα νέα ζευγάρια, οι μονογονεϊκές οικογένειες, τα άτομα με αναπηρία και τα ζευγάρια που έχουν ένα μέλος τουλάχιστον άνεργο. Θα τους μηδενίσουμε τα τροφεία στους παιδικούς και βρεφονιπιακούς σταθμούς, θα τους μειώσουμε τα δημοτικά τέλη και βέβαια σε όλους τους πολίτες Ηλιούπολης για 2 χρόνια έχουμε δεσμευτεί ότι θα τα παγώσουμε τα δημοτικά τέλη. Πάρα πολύ μεγάλο θέμα που ουσιαστικά αφορά τα νέα ζευγάρια είναι το θέμα των ενοικίων και των σπιτιών. Έχουμε δεσμευτεί και ήδη το κάναμε αυτό το μήνα, τον πρώτο μήνα, ο Δήμαρχος, οι Αντιδήμαρχοι, οι Πρόεδροι των Νομικών Προσώπων, οι Πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου θα παίρνουν μείον 20% του μισθού τους και αυτός ο μισθός θα μπαίνει σε ειδικό κωδικό κοινωνικής αλληλεγγύης. Αυτό δεν λύνει το πρόβλημα, δίνει όμως ένα μήνυμα. Ζήτησαμε επίσης από τον Δήμαρχο Ηλιούπολης να μας παρουσιάσει το πρόγραμμά του σχετικά με θέματα κοινωνικής πολιτικής, αθλητισμού, πολιτισμού και εθελοντισμού. Εφαρμόζουμε ένα μεγάλο πρόγραμμα κοινωνικής πολιτικής. Ένα μέτρο από αυτά, για να μην σας κουράζω, έχει να κάνει με το κοινωνικό παντοπολείο. Θα δώσουμε τη δυνατότητα στους ανθρώπους που είναι άποροι, που είναι πολύτεκνοι, που έχουν μονογονεϊκές οικογένειες, που είναι άτομα με αναπηρίες, που έχουν εισοδήματα κάτω από 10.000 ευρώ, να παίρνουν συγκεκριμένες κάρτες και είτε δωρεάν είτε με συγκεκριμένη έκπτωση να αγοράζουν ήδη πρώτης ανάγκης. Πρέπει να μπούμε σε μια άλλη λογική και στον αθλητισμό και στον πολιτισμό. Πρέπει να σταματήσουν οι επιχορηγήσεις από τους Δήμους. Πρέπει να πάμε σε πιστοποιήσεις των αθλητικών σωματείων και των πολιτιστικών σωματείων. Πρέπει να βάλουμε όρους και προδιαγραφές, γιατί δεν μπορεί ένας σύλλογος που έχει 1.000 άτομα, 1.500 άτομα, που πληρώνει το ενίκιο μόνος του, που οργανώνει εκδηλώσεις, να παίρνει τα ίδια με ένα σύλλογο σφραγίδα που εμφανίζεται κάθε τόσο που πρέπει να πάρει επιχορηγήσεις από το Δήμο και να λειτουργεί. Δεν μπορεί να γίνει τίποτα σήμερα, εάν δεν μπούμε στη λογική του εθελοντισμού. Με 2 προϋποθέσεις. Η μία προϋπόθεση είναι να σεβόμαστε τους εθελοντές. Και πρέπει επικεφαλής των εθελοντικών κινημάτων σε κάθε χώρο να είναι άνθρωποι που να βγαίνουν μέσα από τα κινήματα, όχι να προωθούνται από μηχανισμούς. Τον ρωτήσαμε επίσης αν έτυχε ή αν πέτυχε η άμεση και αποτελεσματική επέμβαση του Δήμου στα προβλήματα που δημιουργήθηκαν από τα πρόσφατα ακραία καιρικά φαινόμενα. Κάπου στη μέση είναι η αλήθεια. Και έτυχε και πέτυχε. Γιατί δεν μπορεί να ισχυριστεί μια δημοτική αρχή 20 ημερών ότι τα ετοίμασε όλα τόσο καλά και τα έκανε όλα τόσο τέλεια. Όχι. Δώσαμε κι εμείς τη μάχη μας. Δηλαδή, πρώτα απ' όλα είχαμε προβλέψει ότι θα έχουμε έντονα καιρικά φαινόμενα.
Από την προηγουμένη είχαμε σε ετοιμότητα την πολιτική προστασία, ο υπεύθυνος ήταν δίπλα εδώ στο γραφείο και είχαμε έτοιμο το μηχανισμό της Δημοτικής Αστυνομίας, το μηχανισμό καθαριότητας και το τεχνικό συνεργείο σε πλήρη ετοιμότητα με τα τηλέφωνά τους, τους εθελοντές, το πυροσβεστικό σώμα. Είμαστε σε ετοιμότητα. Η απάντηση του Δημάρχου σχετικά με τις συγχωνεύσεις σχολικών μονάδων ήταν: Εμείς δεν μπορούμε να πάρουμε θέση για τις συγχωνεύσεις στην Ηλιούπολη συγκεκριμένα, εάν δεν δούμε την πρόταση. Ήταν επίσης σημαντικό να μάθουμε τον τρόπο λειτουργίας των κινητών ιατρικών μονάδων που από τις πρώτες κιόλας μέρες ανάληψης των καθηκόντων του ο κύριος Βαλασόπουλος εξασφάλισε για τους δημότες της Ηλιούπολης. Τώρα έχουμε 2 μηχανές του ΕΚΑΒ στην είσοδο του Δημαρχείου σε ειδικό τοποθετημένο χώρο για τα έκτακτα περιστατικά. Την επόμενη εβδομάδα έρχεται η κινητή μονάδα με πλήρη εξοπλισμό. Δηλαδή τι, η Κίσκος συγκεκριμένος, 2 ασθενοφόρα με απεινιδωτές οξυγόνα και γιατρούς που θα εδρεύουν 24 ώρες το 24ωρο στην πόλη. Ξέρετε πόσες ζωές χάνουμε? 1-2 ζωές την ημέρα. Χάνουμε επειδή δεν υπάρχουν ασθενοφόρα και μηχανές για να παρέμβουν άμεσα. Και ο στόχος μας τώρα ποιος είναι? Βρισκόμαστε σε διαπραγμάτευση με το ΙΚΑ να μετατραπεί ο χώρος του ΙΚΑ στην Ηλιούπολη εδώ που είναι σε πρωτοβάθμια υγειονομική μονάδα. Κλείσαμε τη συζήτησή μας ζητώντας από τον Δήμαρχο Ηλιούπολης να μας πει το όραμα που έχει για την πόλη του. Θα δώσω τη μάχη μου για να γίνει μια πόλη καλύτερη από άποψη ποιότητας ζωής, ανθρωπιάς, αλληλεγγύης. Θα κάνω ό,τι μπορώ σε αυτό και εγώ και η παράταξή μου. Και αν μας τιμήσουν και την επόμενη πενταετία, γιατί πενταετία υπάρχει, μετά από αυτό πρέπει να κλείνω τον κύκλο μου και να ανοίγουμε το δρόμο για νέους ανθρώπους. Και εμείς αυτό θα το κάνουμε πράξη. Να ανοίξουμε το δρόμο για τα νέα παιδιά να συνεχίσουν το έργο που ξεκινάμε εμείς. Αυτός είναι ο στόχος μου.